Είστε καλά. Σήμερα έχουμε πολύ νεολαία, βλέπεις. Ναι, και αγόρια και βλέπω. θα τους βάλουμε να μιλήσουν την εμπειρία τους. Γιατί όχι. Παχασκοπέλια. Καλώς. Γεια σας, καλώς σε βρέθηκα. Καλώς ορίσατε. Έτσι Μιχάλη. Μια χαρά. Γεια σου Μαρία. Καλά Ελένη. Καλώς όρισες Μιχάλη μου και Ελίζα στον Άγιο Μάμα. Επί ευκαιρίας έχουμε το εργαστήρι σήμερα και όπως υποσχεθήκαμε θα έχουμε και παλουζέ για τους επισκέπτες μας. Εδώ όπως βλέπετε ξεκινούμε με την νεολαία μας που έρχεται από τη Λευκοσία. Όλοι, Θέλετε να όλη πείτε παρέα. κάτι? Όλη η παρέα εδώ. Εν τούτον άκουσα ξένη ομιλία. Θέλει να μας πει κάτι όμως, ένα μήνυμα να στείλει προς τον κόσμο. Τι βρήκε σήμερα. Πώς σας άρεσε. Πώς έμαθε για το εργαστήριο. Ο Νικόλας. Ωραία, πάμε στον Νικόλα. Χαίρετε, γεια σας. Πες μας ποιος είσαι και... Είμαι ο Νικόλας εγώ. Είδαμε το βίντεο σας που στείλετε την προηγούμενη φορά. Μάλιστα. Και είπαμε να έρθουμε όλοι μαζί ομαδικά σήμερα να δούμε την τέχνη. Ξεκίνησε σας το ενδιαφέρον να μάθετε να κάνετε και εσείς αυτά τα ωραία. Ναι, πολύ ωραία πράγματα. Εδώ έχουμε κυρίες που ήρθαν και από τη Λευκοσία. Ωραία. Οι Ο κοπέλες εδώ. εμείς είμαστε από το χωριό της Τρομερίτης. Ναι, και η κοπέλα είμαστε εδώ γειτόνι. που Εγώ είμαι κάτω κοπιά. Αλήθεια, έχει πολλούς όρους. Καλώς ορίσατε κοπέλες μου και δημιουργούν το δικό τους καδράκι. Πώς πάει η εμπειρία. Καλά, να δείτε τι κάνουν οι κοπέλες. Οπότε κάνετε μια ωραία εκδρομή Ναι, βέβαια. στο Τρόδος, πρόποδες του Τρόδους. Βέβαια, βέβαια. Ωραίο αεράκι. Εσείς θα κάνετε. Εγώ που τα μέτια να πάει, τούτα που κάνουν είναι αρκετά. Η Γαλίδα είναι από το Καλοχώριο. Το Καλόχωριο. Ναι. Α, είσαι μόνιμος κάτοικος Ναι. δίπλα στο Καλόχωριο. Ναι. Και γνωστή με τον Γιώργο και τη Χαριτίνη. Ναι. Οπότε ήρθες και εσύ να μάθεις. Η κοπέλα μένει στο καλό χώριο. Ναι, και είμαι Γαλίδα. Δεν μιλάω πολύ Πώς καλά. σου φαίνεστε, Μακάρι να Βαλέρια. μιλούσαμε κι εμείς Βαλέρια, γαλλικά. ξαναήρθες πέρσι. Ναι. Και έρχεσαι και φέτος. Πώς σου φαίνονται τα εργαστήρια που μιλούμε για την παράδοση μας, φτιάχνουμε τα καδράκια μας. Πώς σου φαίνεται. Μίλα στη γλώσσα σου αν θέλεις. Oui. Ah oui. Non, non, είναι πολύ ωραίο. Μου αρέσει πάρα πολύ. Okay. Και η παρέα εδώ όλοι, Ναι. Πολύ ωραία τα ελληνικά. Βέβαια. Εμείς μόνο το παρελεύουμε στα ξέρουμε και κομμόντα λεβού. Και ούβρα φενέρ και ασύ γεβού σιλουπλέ, ξέρω εγώ κάτι τέτοια. Κόρη και παπάς. Και δημιουργούν το καδράκι τους και οι δύο. Κοινό καδράκι. Θα τον αφήσω μιλήσει τον κύριο Λοΐζον εδώ. Πώς του φάνηκε. Γεια σας. Ναι. Ήρθαμε από την Παραμύθα για να παρακολουθήσουμε αυτό το σεμινάριο. Πρώτη φορά το παρακολουθούμε, είναι κάτι ξεχωριστό. Η εμπειρία είναι καταπληκτική. Μάθαμε για πώς να φτιάχνουμε έναν κάδρο με κουκούγια από μεταξυσκόλικα. Έναν υπέροχο καδράκι. Πολλά ωραία. Μπράβο. Ευχαριστώ και το Υπουργείο Τουρισμού που μου δίνει την ευκαιρία να κάνω τη δουλειά μου και να γνωρίζω τόσο όμορφο κόσμο και ιδίως να φεύγουν από εδώ και αλλιώς είναι τα καλύτερα λόγια. Αυτό. Σίγουρα. Ευχαριστώ πολύ. Τι θα μας κάνουμε τώρα. 7. Καλουζέ. Το χαλουζένα όπως τον κάνουν στον Άγιο Μάμα. Βέβαια. Παραδοσιακά. Έχουμε μουστό προς τα φίλη του. Ξυλιστέρι. 10. Μετράς το Λίζα 200 ml για κάθε ποτήρι για να ξέρεις πόσες κουταλιές ανέβρι θα βάλεις. 25-26. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σήμερα είμαστε στον Άγιο Μάμα και θα κάνουμε παλουζέν παραδοσιακό. Εδώ έχουμε να αναμίξει μούστο μαζί με αλεύρι. Είναι χωριάτικο. Η αναλογία είναι ένα ποτήρι μούστος 200 ml και 20
γραμμάρια, μια Άρα κουταλιά αλεύρι. για κάθε ποτήρι μούστον των 200 ml βάζετε μια κουταλιά αλεύρι. Από τα 26 ποτήρια μούστον πήρες ένα μέρος για να διαλύσεις το αλεύρι. Να γίνει τούτος ο χυλός και να το ρίξουμε, να κάνουμε το παλουζέ μας. Να μπήκε ο υπόλοιπος μούστος μαζί με φύλλα βασιλικιάς να βράσουν, έτσι. Να μου τώρα διαλύσετε το αλεύρι και μέσα από τρυπητό πάει στο υπόλοιπο μούστο. Κράτα το καλά όμως. Έβαλετε λοιπόν και όλο το αλεύρι. Οπότε Γιώργο, εκτός που να σάζουμε τα αυτοκίνητα, κάνουμε και παλουζένα. Μόνο θα μην μπακαούμε. Ένα λεπτό. Χαμηλό στο λίγο, είναι πολλά ψηλό, να μπορώ να μας το λύσει. Να μην το αφάξει, να μην κολλήσει. Να κάτω είναι Γιώργος. Να το γυρίσω. Να μπουκαλείς. Αυτό νερό. Εφορείς εφιέρφιας. Χαμηλό στο τέλειο για να προλάβει να ψηθεί. Ναι, διότι να Ψημένος. πρέπει να λύσει. Θέλει καρέλιζα, είναι ωραία η κουτάλα του Γιώργου. Είναι ωραία, ναι. Να μου βάλεις τώρα. Βανίλια για... Αρώμα. Ναι. Όχι, μίλησε. Τι ωραία μυρωδιά που βγάλει είναι ο βασιλικός. Ο βασιλικός και το ρόστεμα και η βανίλια. Και βανίλια. Βάλαμε βασιλικό και Αν παρόριζα, δεν βάλετε. όχι, δεν είναι φάει που να κάνουμε. Ναι, νομίζω δεν πέφτει. Στα αγγλικά βάλουν παραπάνω κιούλι. Κάποια αγγλικά. Παραπάνω βάλουν και παρόριζα. Βάλεις, θα μας θέλεις να βάλουμε βασιλικό και έχουμε πολύ, επειδή είναι πουλί. Από τι χαριτίνη είναι αυτή να δεις. Παρόλο που πρέπει το χέρι του Γιώργου να βράσει, εμένα δεν θα αντέχει τόση ώρα. Όχι, αντέχει κόμμα. Όχι, αντέχει κόμμα. Χαμηλή, χαμηλό. Απλήσα τη φωτιά. Όχι, δεν σβήσεις. Όχι να εγκλείσουμε. Νομίζω είναι ώρα της. Σβήσε το και εντάξει. Τα χουγκλά από παντού, βλέπεις τα χουγκλά. Σβήσε το Γιώργο. Άσε, έλα να σκάσω τώρα, πιάνε τον μπορού. Πιάσ' την κουτάλα. Έλα, δώσε γύρω, το γύρω μέσα. Ανακατεύουμε. Ξέρετε γιατί το ανακατεύουμε? Ξέρετε γιατί? Γιατί διαφορετικά εκείνο που κάθεται στον πάτο της κατσαρόλας και δέχεται τη φωτιά να καεί και να κολλήσει. Έτσι ανακατεύουμε το για να μην κολλήσει. Άτε, ελάτε δαμέ, φέρτε ασέρκα σας. Όχι. Έλα και εσύ. Όπως υποσχεθήκαμε. Και έχουμε το παλουζέ. Αν και μου έρθει στο τέλος, δεν πειράζει. Να ασχοληθούμε με τα κουκούλια. Ναι. Πάμε να κάνουμε ένα διάλειμμα να δούμε και τα παλουζέ. Είναι ωραίος παλαιοτινή. Πολλά ωραία. Είναι για λίγους παλαιοτινίους. Άντε με. Θα σε σηκώνει. Αφού σηκώνει η χώρα. Δεν θέλω να περιμένω μια ώρα να έρθει. Μπράβο σας. Μια χαρά είναι, μια χαρά. Τέλειωσε ο παλουζές. Άμα κάνει γραμμούες, Έκανε στο finish, άντε. Ακόμα και πας στον πύρφυλο μου. στα σίδερα. Μάρο! Έλα Μάρο, να δώσεις ένα γυρό. Έλα, Άντε χώρο, ρε. όπως το γαμπρό. Μάρο, γλύαρα. Να κολλήσει, να κολλήσει. Έλα. Δεν είναι αυτό, δεν τα ρωτήσω. Μην τα αναλύσουν κάτι. Άντε. Τώρα έτοιμο. Ωραία τα λέει τώρα. Πιάσε ακόμα ένα, πιάσε το. Άντε, βάλε κανένα κεράκι. Φέρω κόσμο. Καλές διακοπές θα πάρουμε. Όχι, κάπου. Παίζεται, τέλειο. Τόση ερήφταση, σε διαπόλαυση τώρα έχουμε εμείς εδώ. Ζεστό. Όχι, έτσι, είναι ωραίο.
Τώρα είναι ωραία κρέμα. Η γλύκα του τέλεια, δεν είναι πολύ γλυκό. Εξαιρετικός. Και ζεστός έτσι. Και ωραία παρέα, με φίλους, γνωστούς. Αυτό είναι σημαντικό, φίλοι μας, οι γνωστοί μας. Να με φάμε για μεσημεριανό. Δύο κουπούθια χαλουζέ, στα λευριά. Άχαρα. Πρώτα Ζιβανία. Ωραία. Χαίρομαι που γνωρίζω, ρε αγάπη. Όχι, αρέσκει με το. Ωραία, στο επανειδή. Τις παραδόσεις μας. Κοινό ενδιαφέρον. Αγάπη προς την παράδοση μας. Γεια σου Μιχαλή. Θέλετε να φύγετε, ναι. Ναι, δεν χαθείτε. Να πάτε μαζί τώρα.